Η πρωτοχρονιά είμαστε στο Σισάνι και κάνουμε μάθημα πίτας, έτσι δεν λένε οι διαφημίσεις? Για να δούμε, η Νίνα ξεκίνησε το μάθημα, τα πάει καλά και κάνει το βασικό πράγμα. Έτσι, βάζει τώρα στη μια άκρα, τώρα, περίμενε λίγο. Πού το βάζουμε το νόμισμα? Να ξέρουμε, για να το κόψει, θα το κόψω, εδώ είναι, θα το βάλεις κάπου ανάμεσα, έτσι εδώ. Τώρα? Ναι, βάλ το εκεί, θα το κάνω. Άντε και του χρόνου να είμαστε καλά. Άντε και του χρόνου. Και του χρόνου. Πάρε ένα περού να κάνουμε. Δεν το βάλαμε εδώ στο σημάδι, εδώ θα το βάλουμε εδώ. Όχι, εκεί θα κόψω την πίτα έτσι και να είναι λίγο πιο εκεί. Πάρε και τον πλάστη για να φαίνεται ότι έκανες κάτι δηλαδή. Πάρε και τον πλάστη να πάρεις πάνω να πλάστης. Θα δει χαζίνα αυτή, δεν έχει τίποτα. Όχι, κάνει προθέρμανση ο παίκτης. Ο πλάστης δεν έχει. Τα χέρια πάνε. Τώρα με έχει το ζυμάρι πάνω, δεν ξέρω τι θα κάνει. Με εδώ σε θέλω, κάβουρα. Έλα, ζεσταίνεται τώρα και θα πάρει το φύλλο να ανοίξει. Αυτό το κάνεις δηλαδή με τα χεράκια σου. Αφού βάλουμε πρώτα τα άγρια λάχανα με το τυρί και τα αυγά. Και αυτό θα μπει πάνω να το καλύψει. Μάλιστα. Ωραία. Θα επανέλθω λοιπόν, μόλις είσαι έτοιμη να ανοίξει το